Έχει ολοκληρωθεί η συνάντηση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, η ενημέρωση από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας του Πρόεδρου της ΕΔΕΚ, του κ. Μαρίνου Σιζόπουλου, μαζί του ήταν ο κ. Κωστής Ευσταθίου. Με αυτή την ενημέρωση κλείνει ο πρώτος γύρος ενημέρωσης πολιτικών αρχηγών αλλά και πρώην Πρόεδρων της Δημοκρατίας. Από το πρωί, να υπενθυμίσουμε, ο Πρόεδρος ενημέρωσε και την κ. Θεοχάρους και τους πρώην Πρόεδρους, τον κ. Βασιλείο και τον κ. Χριστόφια. Κανείς από αυτούς τους πρώην Πρόεδρους δεν έκανε δηλώσεις. Ο κ. Σιζόπουλος, πριν από λίγο αναχωρώντας, αφού η συνάντηση του κράτησε περισσότερο από ότι είχε προϋπολογιστεί, κράτησε 1 ώρα και 10 περίπου λεπτά, ενώ ήταν προγραμματισμένη για 30 λεπτά. Μας είπε ότι ο Πρόεδρος έκανε μια λεπτομερή ενημέρωση για το τι έγινε. Εστίασαν περισσότερο, μας είπε, στο τι θα ακολουθήσει στο Κυπριακό. Μετέφερε στον Πρόεδρο τις ανησυχίες του κόμματός του. Εκείνο που έχει σημασία, είπε, για την ΕΔΕΚ είναι η λύση να είναι λειτουργική, να είναι βιώσιμη, να μην υπάρχουν κενά στα θέματα της ασφάλειας και βεβαίως να μην επιτρέπει να υπάρχουν συγκρούσεις, εσωτερικές συγκρούσεις σε αυτή τη λύση. Όταν τον ρωτήσαμε για το κατά πόσο από την αίσθηση, αν έχει την αίσθηση από τα όσα του είπε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ότι είμαστε κοντά στη διευθέτηση του εδαφικού, δεν θέλησε να αποκαλύψει οτιδήποτε, να πω και τι είπε στον Πρόεδρο, αν θέλει να μιλήσει για αυτά τα ζητήματα. Λοιπόν, είχαμε τις πρώτες επαφές ουσιαστικά σήμερα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Προηγήθηκαν και το πρωί κάποιες άλλες επαφές. Στην Βουλή, 10 ώρες και συζήτηση Στέλλα Κόκκινου για το Κυπριακό. Τι προκύπτει, τι κρατάμε από όλα αυτά που λέγονται από το πρωί. Καλησπέρα, Νικήτα, κυρίες και κύριοι. Για την ακρίβεια, 11 ώρες κράτησε η συνεδρίαση, η ειδική συνεδρίαση της Ολομέλειας της Βουλής. Ολοκληρώθηκε στις 8:05 εντός χρονοδιαγραμμάτων η συνεδρίαση της Βουλής για το Κυπριακό, με τις σύντομες δευτερολογίες των πολιτικών αρχηγών. Τελευταίος μίλησε ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού, Αβέροφ Νεοφύτου, ο οποίος τόνισε ότι αν δεν είμαστε σωστοί στις αποφάσεις, αυτός ο τόπος θα συνεχίσει να υποφέρει. Εκτενής ήταν η αναφορά του και για το θέμα της Κυπριακής ΑΟΣ, απαντώντας σε ισχυρισμούς βουλευτών και πολιτικών αρχηγών ότι η Τουρκία διεκδικεί το 45% της ΑΟΣ της Κύπρου, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι ο Αναστασιάδης είναι πολύ μάγκας από τη στιγμή που η Total και η ΕΝΗ ενδιαφέρονται για το οικόπεδο 11, τότε είναι μάγκας και ο ίδιος αλλά και η κυβέρνηση για να μπορεί να πετυχαίνει κάτι τέτοιο. Τώρα, όσον αφορά τον Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, ανέφερε ότι δεν θα ψηφίσει το κόμμα του στα τυφλά. Θα πάμε, είπε, σε δημοψήφισμα και ο κόσμος θα αποφασίσει αν αποδέχεται την λύση την οποία είναι υποδιαπραγμάτευση αυτές τις μέρες. Τόνισε ωστόσο ότι η πάροδος του χρόνου μας φέρνει πιο κοντά σε τετελεσμένα γεγονότα. Νωρίτερα είχε τοποθετηθεί στη δευτερολογία του ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Κόμματος, ο Νικόλας ο Παπαδόπουλος, ο οποίος, Νικήτα, να υπενθυμίσουμε ότι και στην πρωινή του τοποθέτηση ήταν ο πιο αυστηρός, είχε εξαπολύσει τις περισσότερες βολές εναντίον του Προέδρου της Δημοκρατίας για τους χειρισμούς του στο κυπριακό πρόβλημα, λέγοντας ότι δεν έχει πάρει απαντήσεις στα ερωτήματα που είχε ο ίδιος θέσει κατά τη διάρκεια της πρωινής του τοποθέτησης και πώς άκουσε μόνο χαρακτηρισμούς. Μάλιστα, είναι δηλαδή έντονος ο Νικόλας Παπαδόπουλος από το πρωί. Θα δούμε και στην πορεία, Στέλλα, αποσπάσματα από τα όσα προηγήθηκαν το πρωί. Επιστρέφουμε ξανά στο Προεδρικό. Πριν δούμε την δήλωση του κ. Σιζόπουλου, είχαμε και πορεία των μορφητών, Κυριάκο, έξω από το Προεδρικό, σωστά? Ναι, είχαμε εκδήλωση των μορφητών έξω από το Προεδρικό της Συντονιστικής Επιτροπής Μορφητών. Μάλιστα, αντιπροσωπεία, βλέπετε και τα πλάνα, ή μπορούμε να τα δούμε, ήρθε εδώ στο Προεδρικό και επέδωσε και ψήφισμα, στο οποίο επισημαίνει στην ουσία ότι για αυτούς είναι αδιαπραγμάτευτη η επιστροφή της Μόρφου υπό ελληνοκυπριακή διοίκηση. Αν μου επιτρέπεις εδώ, Νικήτα, να πούμε ότι αυτό είναι και το κομβικό, αν θέλει, σημείο της ενημέρωσης σήμερα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας προς τους πολιτικούς αρχηγούς. Η πληροφόρηση η οποία έχουμε με όσους μπορέσαμε να μιλήσουμε
όσους μίλησαν με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας είναι ότι η εικόνα η οποία μεταδίδεται από εδώ, από το Προεδρικό, είναι ότι είναι σε ακτίνα συμφωνίας οι δύο πλευρές σε ό,τι αφορά στο εδαφικό, και αν δεν υπάρξουν εκπλήξεις, δυσάρεστες εκπλήξεις στο Μον Μπελεράν, μεσολαβεί, να θυμίσουμε, και η συνάντηση του Μουσταφά Κεντζή με τον κύριο Ερτοάν, τότε θα μπορέσουμε να καταλήξουμε στο εδαφικό και ίσως να μπορέσουν να αποτυπωθούν και επί χάρτη τα κριτήρια. Υπάρχει μια προσέγγιση που επιτρέπει αισιοδοξία σε ό,τι αφορά στο ποσοστό, καθώς οι δύο πλευρές, παρά το γεγονός ότι δεν άνοιξαν τα χαρτιά τους, δεν κατάθεσαν δηλαδή συγκεκριμένο ποσοστό η κάθε πλευρά, συμφώνησαν ότι οι αρχικές τους τοποθετήσεις θα πρέπει πλέον να μπουν μέσα στο πλαίσιο, μέσα σε ένα πλαίσιο γη πέριξ του 28,5 που ήταν το ποσοστό που προέβλεπε ο χάρτης Ανάν, του Ανάν 5. Από εκεί και πέρα είχαμε και έναν μπαράς, Νικήτα, από δημοσιεύσεις Twitter από τον Μουσταφά Κιντζή. Γίνονται λίγες ώρες πριν από τη μετάβαση στο Μον Μπελεράν και έχει τη σημασία του να τα δούμε. Αναφέρει ότι υπάρχει ανησυχία στην τουρκική πλευρά μετά και την επίσκεψη του Προέδρου και τα όσα δηλώθησαν στην Αθήνα με την ελληνική κυβέρνηση, ότι εκείνο που προωθείται είναι να μετατεθεί, όπως αναφέρει ο Μουσταφά Κιντζή, για το 2017 η πενταμερής διάσκεψη, και μάλιστα, όπως λέει, είναι ανησυχητικό ότι γίνεται προσπάθεια αυτή η πενταμερής διάσκεψη να ασχοληθεί μόνο με τα θέματα της ασφάλειας και των εγγυήσεων. Έχω την εντύπωση μιλά για τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού του Αλέξη Τσίπρα, ότι η Ελλάδα δεν θα ασχοληθεί με άλλα ζητήματα. Η θέση δική του, όπως αναφέρει σε άλλο Twitter ο Μουσταφά Κιντζή, είναι ότι αν υπάρχει επιτυχής κατάληξη στο Μον Μπελεράν, και αυτό, όπως είπε, θα διαφανεί από το πρωί της 20ης του μηνός, την Κυριακή δηλαδή, τότε θα μπορέσουμε μέσα σε 3 με 4 εβδομάδες να πάμε σε πενταμερή, όπως θέλει, διάσκεψη, όχι μόνο για το εδαφικό, αλλά για όλα τα ανοιχτά ζητήματα του Κυπριακού και στα 4 κεφάλαια, και εκεί θα αντιμετωπιστούν οι εκκρεμότητες και στο θέμα της διακυβέρνησης, προφανώς υπονοεί την εκπεριτροπή σε προεδρία, αλλά θα ολοκληρωθεί και η συζήτηση για τον χάρτη. Εκεί δηλαδή η τουρκική πλευρά εξακολουθεί να τοποθετεί την τελική συζήτηση και διευθέτηση του εδαφικού. Κατά τα άλλα, να πούμε ότι εκφράζει επίσης ανησυχία για δηλώσεις που έγιναν από κυπριακής πλευράς, ότι ακόμη και να καταλήξουμε στο εδαφικό μεθαύριο, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στην πολυμερή διάσκεψη αν υπάρχουν ανοιχτά άλλα ζητήματα. Λοιπόν, πριν δούμε το ηχητικό του κύριου Σιζόπουλου, να πούμε ότι αναχωρεί αύριο μετά το μεσημέρι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για το Μον Μπελεράν. Μαζί τους και εσύ, Κυριάκο Μιλωρίδη, ξανά ο Αντένα εκεί στην πρώτη γραμμή της ενημέρωσης. Θα μας μεταφέρεις τα όσα θα διαδραματίζονται και τα επόμενα 24 ώρα για το εδαφικό και όχι μόνο από το Μον Μπελεράν. Τέθηκε οποιοδήποτε προσχέδιο ψηφίσματος ενώπιον της Βουλής των Αντιπροσώπων, Στέλλα? Ναι, Νικήτα, από το πρωί είχε τεθεί προσχέδιο ψηφίσματος, είχε κυκλοφορήσει το προσχέδιο ψηφίσματος στα βουλευτικά έδρανα, ήταν του Γιώργου Περδίκη. Με τη λήξη των τοποθετήσεων τέθηκε ενώπιον της Βουλής κατά πόσο θα συζητηθεί το σχετικό ψήφισμα και αν θα εγκριθεί από το Σώμα. Ο πρόεδρος του Σώματος, ο Δημήτρης Σιλούρης, ανέφερε ότι διαδικαστικά δεν θα πρέπει να συζητηθεί το συγκεκριμένο ψήφισμα, διότι δεν τέθηκε ενώπιον της σύσκεψης των αρχηγών ώστε να διαμορφωθεί και να ψηφιστεί ομόφωνα από το Σώμα, οπότε και θα είχε και αξία το συγκεκριμένο ψήφισμα. Βεβαίως, ο Γιώργος Περδίκης ανέφερε ότι δεν θα ήθελε να χαλάσει το καλό κλίμα που επικράτησε καθ' όλη τη διάρκεια της συνεδρίασης, ωστόσο εξέφρασε την απορία γιατί υπάρχει αυτή η δυστοκία ώστε να εγκριθεί ένα ομόφωνο ψήφισμα, το οποίο αναφερόταν, να πούμε, στο θέμα των εγγυήσεων, το οποίο το χαρακτήρισε θέμα το οποίο συμφωνούν στο σύνολό τους τα κοινοβουλευτικά κόμματα. Ακριβώς, και στην παρουσία ξένων στρατευμάτων ή βάσεων τελικά δεν τέθηκε καν για συζήτηση, γιατί δεν είχε προηγηθεί η συζήτησή τους στη σύσκεψη των αρχηγών. Ευχαριστούμε, Στέλλα.